Κανένας ψαράς δεν θέλει να χάσει τα δίχτυα του, γιατί από φουρτούνα αναγκαστικά πιάνονται κάτω και τα χάνουν, γιατί είναι και ακριβά αυτά τα εργαλεία. Και δεν μπορούμε να τα αφήνουμε κάτω. Τα εγκαταλειμμένα δίχτυα γενικά που υπάρχουν μέσα στη θάλασσα, παρόλο που έχουν εγκαταλειφθεί, συνεχίζουν να ψαρεύουν σε εισαγωγικά, διότι παγιδεύονται σε αυτό ψάρια όταν κάθονται στο πυθμένα, οστρακοειδή και τα σχετικά. Όταν είναι στην επιφάνεια μπορεί και μεγαλύτερα ζώα της θάλασσας, όπως χελώνες ή θαλασσοπούλια, και αυτό δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα στην Πανίδα. Έχουμε βρει πολλές φορές ψάρια τα οποία έχουν πιαστεί σε εγκαταλειμμένα δίχτυα. Έτσι, είναι κοινώς δίχτυα τα οποία ψαρεύουν συνεχώς και αόρατα. Αυτό είναι το ζήτημα. Επιχειρήσαμε σε 3 διαφορετικούς υφάλους του νησιού, κατόπιν πληροφοριών που είχαμε από την αλλιευτική κοινότητα. Επισκεφτήκαμε τους υφάλους, όπου και καταφέραμε να ανελκύσουμε μια σημαντική ποσότητα δικτυών, περίπου 600-700 κιλών. Πιο συγκεκριμένα, αυτό μας έκανε εντύπωση ότι σε έναν ύφαλο βρήκαμε ένα δίχτυ που απλωνόταν 120 μέτρα, αφημένο κάποια χρόνια.